Κύριε Πρόεδρε, για να μιλήσει κανείς στα άρθρα στα 8 ή στα 11 τέλος πάντων λεφτά όσα είναι αρκετά δύσκολο. Αλλά θέλω να ξεκινήσω λέγοντας ορισμένα πράγματα. Είχαμε μιλήσει και είχαμε πει για το θέμα της ΖΕΑΣ, που είναι ένα άρθρο, και δεν έχουμε μία απάντηση. Δηλαδή δεν θα τοποθετηθούν οι εισηγητές και θα έχουμε μετά στο τέλος της συζήτησης. Αν δεν γίνει αποδεκτό, δεν θα ξέρουμε τι συμβαίνει. Εγώ λέω ότι θα έπρεπε να γίνει αποδεκτό το άρθρο αυτό, διότι είχε δεσμευτεί η κυρία Υπουργός ότι θα έκανε κάτι και, εν πάση περιπτώσει, αν δεν δεσμευτεί, μια ερμηνευτική δήλωση, επίσημη ερμηνευτική δήλωση, νομίζω ότι πρέπει να γίνει, ώστε, καταλαβαίνετε, να μην υπάρχουν και πράγματα τα οποία θα ευνοήσουν παρανομίες ή, εν πάση περιπτώσει, παρεξηγήσεις. Το δεύτερο που θα ήθελα να πω είναι κάτι που εδώ δεν έχει γίνει κατανοητό, τουλάχιστον από την πλευρά της πλειοψηφίας του Υπουργείου, δηλαδή και του εισηγητή. Ο τουρισμός είναι κατανάλωση. Επουδενή δεν είναι βέβαια η βαριά βιομηχανία, όπως ακούγεται, και ορισμένοι που ξέρουν από τουρισμό ανατριχιάζουν. Είναι λοιπόν κατανάλωση. Πώς μπορεί να μετρηθεί η κατανάλωση? Στη χώρα δεν έχουμε τους δορυφόρους λογαριασμούς. Γίνεται όντως μια προσπάθεια αυτή την περίοδο, η οποία φαίνεται να είναι πάρα πολύ σοβαρή, αλλά δεν γίνεται περιφερειακά. Περιφερειακά ξέρουμε μόνο μία περίπτωση στον πιο τουριστικό δήμο της χώρας, στο Δήμο Χερσονήσου. Αυτό μπορεί να είναι μια μελέτη περίπτωσης, αλλά δεν είναι αυτό που θα έπρεπε να είναι στο περιφερειακό επίπεδο. Όμως αυτό θα μπορούσε να μας δώσει αξιόπιστα στοιχεία. Δηλαδή, σας λέω, κυρία Υπουργέ, με λίγα λόγια, ότι τα στοιχεία που έχουμε αυτή τη στιγμή για τον τουρισμό είναι στατιστικά στοιχεία, δεν είναι ουσιαστικά στοιχεία στα οποία θα μπορούσαν να πατήσουν πραγματικά πολιτικές και να είναι αξιόπιστα τα στοιχεία για να είναι αξιόπιστες και οι πολιτικές. Αναγνωρίζω ότι γίνεται τώρα, αλλά θα πρέπει να δούμε το θέμα του παρατηρητηρίου, γιατί το παρατηρητήριο τι ακριβώς θα κάνει? Αν δεν υπάρχει η ουσία, να παρατηρεί τι, αυτό που δεν υπάρχει? Άρα λοιπόν εδώ είναι ένα σημαντικό θέμα. Για το ΦΠΑ σας είπαμε πολλά πράγματα και δεν μας απαντήσατε τίποτα. Εγώ έκανα και μια πρόβλεψη, διακινδύνευσα. Και νομίζω ότι θα έπρεπε να υπάρχει μια απάντηση, δεν υπήρξε. Για τον εγχώριο, τον εσωτερικό που λέμε τουρισμό, ο οποίος εκτός από τουρισμός είναι και ένα δικαίωμα που έχει ο ελληνικός λαός, επίσης δεν απαντήθηκε τίποτα, γιατί νομίζω ότι δεν υπάρχει κάτι που θα μπορούσατε να απαντήσετε χωρίς να εκτίθεστε. Επίσης, ένα τεράστιο θέμα. Μιλάμε για τον τουρισμό. Σε μια Ελλάδα των μνημονίων και σε μια Ευρώπη της παρατεταμένης διαρκούς λιτότητας, έχετε την εντύπωση ότι μπορούμε να μιλάμε σοβαρά για ανάκαμψη του τουρισμού, για ποιοτικό τουρισμό, ή αυτό που λέμε εμείς που είναι ακόμα πιο δύσκολο, για έναν τουρισμό? Αυτό είναι το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, ένας τουρισμός με κοινωνική ανταποδοτικότητα. Νομίζω ότι σε αυτά δεν έχετε πει κάτι, δεν μπορείτε να πείτε. Στη μεγάλη απουσία, εκεί που κάνει πάταγο θόρυβο, είναι εκοφαντική η απουσία του θέματος της εργασίας. Το αφήνετε από αλλού να γίνεται και για τους ανθρώπους αυτούς, τις δεκάδες, τις εκατοντάδες, για να ακριβολογώ, των χιλιάδων, δεν λέτε τίποτα. Για το τέλος παρεπιδημούντων. Το τέλος παρεπιδημούντων ήταν 5% και έχει φτάσει στο 0,5%. Αυτό δεν είναι μόνο ότι το κόψατε από τους Δήμους, είναι ότι το χαρίσατε στις τσέπες, εκεί παραμένει, των πολύ μεγάλων κυρίως επιχειρηματιών του τουρισμού. Αλλά οι Δήμοι αναστενάζουν και από την άλλη μεριά αυτά είναι ανταποδοτικά. Εκεί λοιπόν πάλι δεν λέτε τίποτα και εκεί το αφήνετε να περάσει έτσι, για τις ειδικές μορφές του τουρισμού. Υπόσχεστε, δεν δεσμεύεστε, δεσμεύεστε μάλλον από αλλού. Εκείνο που θέλω να σας πω είναι το εξής, ότι το all inclusive μας άφησε άφωνος τώρα ο κύριος συνάδελφος εισηγητής από τη Νέα Δημοκρατία. Δεν αναφέρεται, λέει, πουθενά στο νομοσχέδιο, αλλά αυτό λέμε. Ότι το all inclusive υπάρχει και πρέπει να το αντιμετωπίσεις. Δεν λέμε εμείς ότι λέτε ότι πρέπει να υπάρξει. Υπάρχει. Κατεβάζει την ποιότητα. Σκοτώνει τον τουρισμό, σκοτώνει την ανταποδοτικότητά του και την επιχειρηματική. Εγώ θα σας πω, μια και μιλάτε εσείς για επιχειρήσεις, αλλά κυρίως την κοινωνική που ενδιαφέρει εμάς. Και σας λέω εκεί τι κάνετε? Τίποτα, δεν αναφέρεστε. Και το ομολογείτε και μάλιστα μας εγκαλείτε το ότι δεν προσέξαμε, λέει, ότι δεν αναφέρεστε. Αυτό προσέξαμε, γι' αυτό φωνάζουμε. Επίσης υπάρχουν οι τροπολογίες του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι μία για το μέτωπο της Πάτρας, θα σας πει ο συνάδελφος από την Αχαΐα. Είναι για την Μαρίνα της Ζέας που ήδη σας είπα και είπα τουλάχιστον τα μήνυμα κάντε. Επίσης είναι η τροπολογία για το ΞΕΕ που πρέπει επιτέλους να γίνει τουριστικό επιμελητήριο, να πάψει να είναι μόνο ξενοδοχειακό, αυτό είναι αγκύλωση.
Και τέλος, για το ειδικό σήμα λειτουργίας που αφορά σε πάρα πολύ κόσμο, είναι αυτό που λέμε οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, που αν δεν το δείτε από την πλευρά που το βλέπουμε εμείς, την κοινωνική διάσταση δηλαδή που έχει το θέμα, δείτε το τουλάχιστον από την πλευρά τη συγκεκριμένη, ότι δηλαδή θα μπουν από την μαύρη πλευρά, από την σκιά τέλος πάντων, θα βγουν στο φως και θα έχετε και έσοδα. Εγώ να σας το θέσω έτσι ωφελημιστικά, που δεν μου αρέσει ας πούμε, αλλά πρέπει κανείς να το πει και έτσι. Να δούμε τώρα την καλή σας θέληση στις 4 τροπολογίες του ΣΥΡΙΖΑ. Να δούμε, γιατί είπατε αποδεχόμαστε, δεχτείτε τουλάχιστον την τελευταία αυτή που σας είπα για το ειδικό σήμα. Και κάτι άλλο. Είχατε το πρώην 35 άρθρο, το οποίο μπήκε στη διαβούλευση, αλλά μετά αφού έγινε η διαβούλευση εξαφανίστηκε. Και μας είπατε ότι η ΚΕΔΕ δεν θέλει να μπει, ενώ η ΚΕΔΕ, σας έφερα έγγραφο, το έχω καταθέσει στα πρακτικά ήδη στις επιτροπές, λέει ότι εγώ θέλω. Και σας λέω, θα το επαναφέρετε, πρέπει να πείτε τώρα όμως, για να ξέρουμε. Και είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα με τα εκτός δρόμου μηχανήματα, τις γουρούνες όπως έχει επικρατήσει να λέγεται, και είναι και θέμα ασφάλειας, και είναι και θέμα ποιότητας, και είναι και θέμα διαφόρων πραγμάτων και συμφερόντων, αν θέλετε, στο θέμα του τουρισμού. Εν πάση περιπτώσει, αν μπορούσε κανείς να είχε λίγο χρόνο για τα άρθρα, θα μπορούσε να επιλέξει, για παράδειγμα, ένα σοβαρό θέμα, αυτό που σας έλεγα και πριν. Εδώ, δήμαρχοι τουριστικών δήμων, σας λένε το άρθρο 27, το πρώην 26, έχετε υφαρπάξει χρήματα από τους προϋπολογισμούς των Δήμων, κυρίως των τουριστικών αλλά και των υπολείπων λιγότερα, και τους οθείτε στο να κοκκινήσουν τους προϋπολογισμούς για να μπορούν να πάρουν χρήματα. Αυτό όμως θα έχει άλλες συνέπειες απέναντι σε προγράμματα, απέναντι στη δράση των Δήμων. Σκοτώνετε τους Δήμους, σκοτώνετε την αυτοδιοίκηση, που δεν είναι η καλύτερη στην καλύτερη της κατάσταση σε αυτή τη χώρα. Ποτέ δεν ήταν, αν εξαιρέσουμε πριν πολλές δεκαετίες. Και θα σας πω ότι χάνουν Δήμοι όπως ο Δήμος της Ρόδου 1.300.000. Ο Δήμος Χερσονήσου, τουριστικός Δήμος, 700.000. Ο Δήμος Ρεθύμνου, 250.000. Αλλά αυτά είναι σοβαρά ποσά για έναν Δήμο σε αυτή την κατάσταση στη μνημονιακή που ζούμε. Και σας είπα τι κάνετε με το τέλος παρεπιδημούντων. Εν πάση περιπτώσει, θα σας έλεγα ότι δεν έχουμε καμιά αποδοχή από όποια πρόταση και αν σας έχουμε κάνει, και θα σας έλεγα ότι έχουμε κάνει μια ειδική μελέτη, η οποία είναι σχεδόν τόμος για τα επί των άρθρων, όπου έχουμε φοβερές παρατηρήσεις. Δεν προλαβαίνουμε σε αυτό το χρόνο να τις πούμε. Αλλά θέλω να σας πω ότι ειδικά για το ΤΑΙΠΕΔ, ειδικά για αυτό που προετοιμάζεται για να γίνει ξεπούλημα, δεν είναι το καλύτερο πράγμα. Και θέλω να σας πω, κυρία Υπουργέ, ότι αυτήν την ώρα μιλάτε εσείς για ανταγωνισμό. Εμείς λέμε ότι με το κέρδος και μόνο ως πρώτη επιδίωξη και κυρίαρχη, και με τον ανταγωνισμό δεν μπορεί να υπάρξει ανάπτυξη, παρά μόνο ανάπτυξη ορισμένων εις βάρος της κοινωνίας, των υπολείπων. Αλλά θέλω να σας πω, για την πολιτική. Η Τουρκία εξήγηλε το μεγαλύτερο αεροδρόμιο στον κόσμο, στην Κωνσταντινούπολη, πριν 3,5 μήνες. Εμείς τι απαντάμε στον ανταγωνισμό? Εμείς απαντάμε ότι κάνουμε, λέει, ομάδες στα αεροδρόμια, κάνουμε ομάδες, κύριε Πρόεδρε, θα ζητήσω και πάλι όπως χθες, ακριβώς τον ίδιο, 11 λεπτά δηλαδή, όπως ο πρώτος εισηγητής. Εξήγηλε λοιπόν το μεγαλύτερο αεροδρόμιο και εμείς κάνουμε ομάδες στα αεροδρόμια για να τα πουλήσουμε. Δεν παίρνουμε υπόψη μας ότι η Χόχτιφ που πήρε το αεροδρόμιο το Βενιζέλος και το έκανε στην ουσία ιδιωτικό, θέλει να πάρει τα χρήματά της πίσω, και τώρα πια δεν είναι η ίδια η Χόχτιφ, έχει αλλάξει ο ιδιοκτήτης. Ωστόσο έχουμε το ακριβότερο και το πιο αντιτουριστικό αεροδρόμιο σε μια χώρα που περιμένει πολλά από τον τουρισμό, και απ' την άλλη βλέπετε ότι και τα λιμάνια πηγαίνουμε στην ίδια κατεύθυνση και οι μαρίνες πηγαίνουν σε τουρκικά συμφέροντα. Εγώ δεν το λέω επειδή είναι Τούρκοι, θα το έλεγα και αν ήταν Σουηδοί για παράδειγμα, αλλά σας λέω ότι αυτό τι είναι, οι κινήσεις της κακέρα που κάνουν οι αντίπαλοι στα πλαίσια του ανταγωνισμού, που φαίνεται ότι εμείς μάλλον τους βοηθάμε. Δεν ξέρω γιατί. Γιατί η στόχευσή μας δεν είναι ο τουρισμός με κοινωνική ανταποδοτικότητα, αλλά πώς τα μεγάλα συμφέροντα θα μείνουν και θα μπορέσουν να επιβιώσουν, αλλά αυτό είναι εις βάρος του ίδιου του τουρισμού και αυτού που θα μπορούσε να αποδώσει. Να μιλήσουμε ότι για τον τουρισμό έχει μεγάλη σημασία, για παράδειγμα, που δεν αναφέρεται επίσης στο νομοσχέδιο, το θέμα των ακριβών διοδίων, των κακών συγκοινωνιών, των θαλασσίων συγκοινωνιών που στην ουσία δεν υπάρχουν σε μια χώρα που είναι η πιο νησιωτική χώρα της Ευρώπης. Να μιλήσουμε για τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας, για τους μισθούς, για την εκπαίδευση και την κατάρτιση που την πάτε από εδώ και από εκεί, αλλά στο τέλος, ας πούμε, δεν υπάρχει και καταρακώνεται. Είχε ήδη προβλήματα, αλλά είχε και επιτυχίες. Και να σας πω ότι σκοτώνεται τις δυνατότητες του τουρισμού, αφαιρώντας τα εργαλεία και τις προοπτικές του. Τώρα, μια κουβέντα
για να μπορέσω να κλείσω, είναι για το all inclusive. Δηλαδή, οι ειδικές μορφές του τουρισμού μαζί με το θέμα του all inclusive νομίζω ότι είναι πακέτο. Δεν μοιάζει το ένα με το άλλο, αλλά αν δεν κάνεις το ένα, δεν σπρώχνεις σε άλλη κατεύθυνση το άλλο. Ξεκαθαρίζουμε ότι εμείς δεν λέμε ότι μπορείς να φύγεις από το μαζικό τουρισμό, δεν λέμε ότι μπορείς να φύγεις εντελώς από το all inclusive. Υπόθηκε χτες ότι ακόμα λέει και οι δικτατορίες έχουν all inclusive, δηλαδή δεν μπορεί κανείς να το εμποδίσει. Μπορεί να το εμποδίσει όμως με πολιτικές, αυτές τις πολιτικές που όντως δεν έχετε ούτε σε αυτό το νομοσχέδιο, ούτε γενικά στην οπτική σας, ούτε στον πρώτο, ούτε στο δεύτερο, ίσως ούτε στον τρίτο ορίζοντα. Νομίζω ότι όλα αυτά είναι σημαντικά θέματα και θα επιμείνω στο άρθρο 34, το πρώην 34, γιατί το αποσύρατε, κυρία Υπουργέ? Τι θα κάνετε επιτέλους? Δηλαδή, βλέπετε ότι σας στέλνουν και επιστολές δήμαρχοι και σας λένε κάντε κάτι σε αυτό. Να πω ότι δεν μπορείτε να αντισταθείτε σε ισχυρά συμφέροντα που θέλουν να συνεχίσουν να υπάρχουν αυτά τα μηχανήματα. Υπάρχει μια πρόταση, ομόφωνη από Δημοτικό Συμβούλιο και από άλλα Δημοτικά Συμβούλια, που σας λέει τον τρόπο ώστε να μην υπάρξει, ας πούμε, πώς να το πω τώρα, ένα απότομο κατέβασμα του διακόπτη σε αυτές τις επιχειρήσεις. Που μπορεί να δοθεί μια λύση η οποία θα είναι σε ένα βάθος, ας πούμε, διετίας, τριετίας, και δεν νομίζω ότι έχει ασχοληθεί, τουλάχιστον δεν μας έχετε πει ότι έχετε ασχοληθεί και ότι το κάνετε ή δεν το κάνετε. Εν πάση περιπτώσει, εμείς θα καταθέσουμε ονομαστικές ψηφοφορίες σε συγκεκριμένα άρθρα, ξεκινώντας από το θέμα βέβαια της ΕΙΔΑΠ, που είναι πάρα πολύ σημαντικό και άσχετο και θα πρέπει να το αποσύρετε. Και θα προχωρήσουμε και στα συγκεκριμένα άρθρα, αυτά που δεν προλάβαμε να κάνουμε την πλήρη κριτική σε αυτήν την διαδικασία εν μέσω θέρους και που μοιάζει η διαδικασία να είναι ενώ δεν είναι τυπικά, σαν ένα επίγον νομοσχέδιο. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε.